Η φωνή μέσα μου. Πράξη πρώτη. Η αμφιβολία. Η ατμόσφαιρα ήταν ήρεμη, σχεδόν ακινητοποιημένη. Μια ήσυχη νύχτα, μια καθημερινή στιγμή που ο ήχος του κόσμου εξασθενεί και ο αφηγητής παραμένει μόνος με τις σκέψεις του. Υπήρξε μια στιγμή που πίστευα πως η φωνή στο κεφάλι μου ήταν δική μου, μέχρι που άρχισε να μιλά σε χρόνους που δεν είχα ζήσει, να θυμάται πράγματα που δεν θυμόμουν, να κλαίει για κόσμους που δεν είχα δει. Ήταν ήσυχη στην αρχή, μια μικρή σκέψη σαν ψίθυρος, αλλά μετά άρχισε να μεγαλώνει, να παίρνει μορφή και κάποια στιγμή συνειδητοποίησα ότι ίσως δεν ήταν καν η φωνή μου. Μια στιγμή σιωπής και ο αφηγητής συνεχίζει. Ένιωθα την ανάγκη να την αναγνωρίσω, να την κάνω δική μου, αλλά κάθε λέξη που έλεγε δεν ήταν αυτή που περίμενα από μένα. Ήταν πολύ καθαρή, πολύ ακριβής. Έλεγε πράγματα που δεν μπορούσα να εξηγήσω, όχι μόνο για μένα, αλλά για όλο τον κόσμο γύρω μου. Σαν να ήξερε τα πάντα, ή μήπως τα ήξερα εγώ και τα ξέχασα. Πόσες εκδοχές μου υπάρχουν διάσπαρτες στο σύμπαν, πόσα εγώ κρυμμένα πίσω από μια φωνή που δεν θυμάμαι να έχω δημιουργήσει. Αρχικά η φωνή δεν είχε χρώμα, δεν είχε νόημα. Απλά υπήρχε εκεί, σαν μια λεπτή γραμμή στον αέρα. Μία λέξη, δύο, τίποτα εξαιρετικό. Αλλά όσο περνούσαν οι μέρες, ένιωθα την παρουσία της να μεγαλώνει. Και κάποιες φορές, όταν κοιτούσα τον καθρέφτη, είχα την αίσθηση ότι δεν ήταν δικά μου τα μάτια που με κοιτούσαν. Μήπως ήταν άλλου? Μήπως αυτή η φωνή ήταν απλώς η εικόνα του εαυτού μου μέσα από το βλέμμα κάποιου άλλου? Η σκέψη του αγγίζει μια σκοτεινή πλευρά της συνείδησης. Το εσωτερικό του ρολόι αρχίζει να χτυπάει γρηγορότερα, σαν κάποια σκιά να στέκεται πίσω από τον ώμο του. Και τότε, μια μέρα, με έκανε να θυμηθώ. Ήταν μια κίνηση, μια μυρωδιά, μια λέξη που άκουσα στο δρόμο. Δεν ήταν τίποτα σημαντικό, αλλά εκείνη τη στιγμή ένιωσα κάτι να σπάει. Μια μνήμη, ή μάλλον όχι ακριβώς μνήμη, απλά μια εικόνα από ένα μέρος που ποτέ δεν έχω πάει, αλλά μου φαινόταν τόσο γνώριμο. Ένα δωμάτιο, μια πόλη και ένας ήχος που μου θύμιζε τη φωνή της. Η εικόνα γίνεται πιο έντονη. Η σκέψη του αφηγητή συνεχώς διχάζεται. Σιγά σιγά αρχίζει να βλέπει πράγματα χωρίς να τα καταλαβαίνει, χωρίς να ξέρει αν είναι αληθινά ή από έναν άλλο κόσμο. Και ξαφνικά ένιωσα ότι ήμουν το ίδιο άτομο που είχα βρει τόσες φορές πριν, αλλά με κάτι να λείπει. Η φωνή μου, αυτή που πιστεύω ότι έχω, δεν ήταν πραγματικά εγώ. Ήταν μια αντανάκλαση, αποκομμένη, αποσπασμένη από κάτι μεγαλύτερο. Και εκεί, στο κέντρο αυτής της αναταραχής, είχα μια σκέψη. Μήπως είναι εκείνη η φωνή που περιμένει να με καθοδηγήσει? Αλλά από ποιον κόσμο, ποιας διάστασης? Πράξη δεύτερη. Ο συγχρονισμός. Η φωνή του αφηγητή αρχίζει να ακούγεται ολοένα και πιο έντονα και η σύνδεση με τα άλλα σύμπαντα, τα άλλα εγώ του, γίνεται ολοένα και πιο δυνατή. Σαν να υπήρχε κάποια σύγκληση του χρόνου και του χώρου, μια υπερβατική ενέργεια που κυλάει μέσα του ξαφνικά. Οι σκέψεις του γίνονται πιο συγχρονισμένες, πιο γρήγορες. Κάθε μέρα αυτή η φωνή γινόταν πιο καθαρή. Ήταν σαν να έχανα την επαφή με το χρόνο. Άρχισα να ακούω άλλες φωνές, να τις διακρίνω μέσα στον αέρα, σαν να υπήρχε μια χοροδία από εγώ να με παρακολουθούν. Μα δεν ήμουν μόνος. Ήταν όλοι εκεί. Που και που είχα την αίσθηση πως κάπου, κάπως υπήρχα κι εγώ, ταυτόχρονα αλλά και αποκομμένος. Η φωνή συνεχίζει να πλημμυρίζει το μυαλό του. Ο αφηγητής νιώθει πως κάτι επαναλαμβάνεται, μια διαρκής ανακύκλωση του ίδιου μοτίβου σκέψεων και συναισθημάτων, ενώ αυτή η αίσθηση συγχρονισμού γίνεται πιο συντριπτική. Ήταν σαν να ήμουν ο μοναδικός κόμβος ανάμεσα σε κόσμους. Η φωνή μου και η φωνή τους ερχόταν σε τέλεια αρμονία. Αλλά πώς γίνεται αυτό? Ήμουν εγώ ή ήταν απλώς η παλόμενη συνείδηση του σύμπαντος, η ανάγκη του χρόνου να αυτοεπιβεβαιωθεί μέσω εμού?
Άρχισα να βλέπω εικόνες, σκιές που κινούνται μέσα σε διάφορες διαστάσεις, όλα συγχρονισμένα με κάθε σκέψη μου. Ήταν σαν να συντονίζονται τα όντα, το παρελθόν, το μέλλον, η ύπαρξή μου σε παράλληλους κόσμους. Η ενέργεια που ρέει τώρα μέσα του είναι εκρηκτική. Το μυαλό του αρχίζει να κάνει συνδέσεις που δεν ήξερε πως υπήρχαν. Αρχίζει να αντιλαμβάνεται πως οι φωνές δεν είναι απλώς άλλες εκδοχές του εαυτού του. Είναι συμπαντικά μυαλά, υπερβατικά, υπερφυσικά όντα που αναζητούν την ενοποίηση. Δεν ήμουν απλώς παρατηρητής. Ήμουν το σημείο εκκίνησης για κάτι μεγαλύτερο. Μια σύνδεση. Όλες οι εκδοχές μου, όλες οι εκδοχές των ανθρώπων, όλων των ζωντανών όντων ήταν ένα και το αυτό. Μήπως τελικά δεν υπήρχε κανένα εγώ ή άλλοι? Ή μήπως όλα αυτά είναι απλώς καθρέφτης που καθρεφτίζει το ίδιο το σύμπαν, μέσα σε κάθε δυνατότητα που μπορεί να υπάρξει. Πράξη τρίτη. Χορός του εαυτού. Όταν η φωνή συντονίζεται με όλα τα άλλα εγώ του, η αίσθηση δεν είναι πια απλώς μια σκέψη. Είναι μια εμπειρία, μια ροή, μια σύγκρουση και συγχρόνως μια αρμονία. Δεν είναι απλά αναμνήσεις που διαλύονται. Είναι στιγμές που γίνονται ένα. Ήχοι που μπλέκονται. Αναπνοές που συγχρονίζονται. Κάθε εγώ μου, από κάθε διάσταση, είχε ένα λόγο να υπάρξει. Ένα κομμάτι που έλειπε και στο ένιωθα ασαφές. Και κάπως έτσι όλα αυτά τα εγώ άρχισαν να χορεύουν μαζί. Μια ταυτόχρονη ύπαρξη σε παράλληλες πραγματικότητες. Η ένταση, η μαγεία αυτής της χορογραφίας ήταν σαν να γινόμουν ένα με το σύμπαν. Όλες οι ζωές, όλοι οι εαυτοί δεν ήταν παρά οι ίδιοι ρυθμοί που χτυπούσαν μαζί. Πότε με ταχύτητα, πότε με καθυστέρηση, αλλά πάντα με τέλεια συγχρονισμένη χάρη. Η εμπειρία γίνεται σωματική. Ο αφηγητής αισθάνεται τον πόνο, την έκσταση, την απογοήτευση και την ηρεμία σε παράλληλες διαστάσεις, ενώ το σώμα του είναι και δεν είναι εκεί. Όλα αυτά τα εγώ φαίνεται να βρίσκονται σε διαρκή χορό, εναλλάσσοντας στιγμές χαράς και φόβου. Είναι σαν να χορεύω με όλα τα εγώ μου μαζί. Δεν θυμάμαι πια αν ήμουν πρώτος ή τελευταίος. Τα σύμπαντα είναι αμέτρητα, αλλά το χορό τους το νιώθω σε κάθε μου βήμα. Η μία μου εκδοχή είναι εκεί, παρελθόν, μέλλον και άλλη εδώ, και όλα μου τα σώματα σε έναν αέναο κύκλο, όλα συνδέονται και ανανεώνονται με κάθε σκέψη. Μήπως ποτέ δεν υπήρξε διαχωρισμός? Η συνείδησή του αρχίζει να σπάει τα όρια της πραγματικότητας. Κάθε φωνή του, κάθε εαυτός του συνενώνονται με την αίσθηση πως η ύπαρξή του γίνεται όλο ένα και πιο άμορφη. Όλα τα εγώ μου έγιναν χορός. Δεν υπήρχαν σκιές πια, δεν υπήρχε σκοτάδι. Είμαστε όλοι φως και σκιά, όλοι μαζί στον ίδιο κύκλο. Αλλά παρά την αρμονία τους υπήρχε κάτι τρομακτικό. Τι συμβαίνει όταν η μουσική σταματήσει? Τι θα συμβεί όταν ο χορός τελειώσει? Πράξη τέταρτη. Αλληλοεπικαλυπτόμενες αναμνήσεις. Η αίσθηση του χρόνου είχε αποδιοργανωθεί. Ο αφηγητής νιώθει τις αναμνήσεις του να συνθλίβονται, να διαλύονται, να μπλέκονται με αυτές των άλλων εαυτών του. Μια στιγμή από το παρελθόν του φαίνεται να συνυπάρχει με μια στιγμή από το μέλλον του. Η πραγματικότητά του χάνεται και ξαναχτίζεται συνεχώς. Είναι σαν να είναι παντού και πουθενά. Ένα αέναο μπέρδεμα ανάμεσα σε υποκειμενικό και αντικειμενικό. Όλες οι αναμνήσεις έγιναν άμμος στα χέρια μου. Κάθε στιγμή από τη ζωή μου, από τα περασμένα εγώ μου, άρχισαν να αλληλοεπικαλύπτονται. Μία μου στιγμή από το παρελθόν μπλεκόταν με μία από το μέλλον. Οι φωνές τους συνδυάζονταν σε μια κατανόητη συγχορδία σαν δύο εκδοχές του ίδιου τραγουδιού που παίζονται ταυτόχρονα. Ήταν οι ίδιες αναμνήσεις ή ήταν άλλες που εγώ δεν ήξερα ποτέ? Στιγμές που τον έκαναν να κλαίει, στιγμές που γελούσε, στιγμές που φοβόταν και είχε την αίσθηση πως δεν είχε ξυπνήσει ποτέ, όλα αναμειγνύονταν.
Ο αφηγητής ένιωθε τις αισθήσεις του να μεταμορφώνονται σαν να ήταν μια ταυτότητα και ταυτόχρονα πολλές ταυτότητες σε σώματα που δεν ανήκαν σε αυτόν. Μια ανάμνηση ξαφνικά από όταν ήμουν παιδί με συνάντησε σε έναν άλλον χρόνο. Άκουσα τη φωνή μου να γελάει και όμως δεν ήμουν εγώ. Ή μάλλον ήμουν, αλλά από μια άλλη διάσταση. Μπορούσα να την ακούσω, αλλά το σώμα μου ήταν διαφορετικό. Δεν ήταν αυτό που ήξερα. Ήταν ξένο και γνώριμο ταυτόχρονα. Μήπως και το σώμα δεν ήταν ποτέ παρά η φυλακή της συνείδησης? Ή μήπως ποτέ δεν υπήρξα εγώ μόνος μου? Η αίσθηση της διαχωρισμένης ύπαρξης πλέον δεν έχει σημασία. Κάθε εγώ του, κάθε εκδοχή του γίνεται αμέσως αντιληπτή. Όχι απλώς σαν ανάμνηση ή σκέψη, αλλά ως εξωτερική αίσθηση. Ένιωθε τα σώματά του να διασκορπίζονται και να ξανασυντίθενται με τον ίδιο, αλλά ποτέ στο ίδιο σώμα. Περπατούσε μέσα σε ένα κόσμο που δεν ήταν δικός του, κι όμως ήταν. Μπορούσα να νιώσω το σώμα μου, ή μήπως όχι? Μήπως ήμουν το σώμα μου και όλοι οι άλλοι γύρω μου? Οι αναμνήσεις έγιναν αισθήσεις, τα σώματα των άλλων εγώ μου έγιναν φωνές που ηχούσαν δυνατά. Η ενοποίηση με το σύμπαν ήταν τόσο ισχυρή που ένιωθα ταυτόχρονα πλήρης και κενός. Εγώ ήμουν το παν και ταυτόχρονα το διάσπαρτο σώμα. Όλα μαζί, όλα διαχωρισμένα, όλα τα ένιωθα σε μια απέραντη αναπόφευκτη σύγκρουση. Και κάπου εκεί, στο τέλος αυτής της φουρτούνας, αρχίζει να νιώθει την απόλυτη αίσθηση της ελευθερίας και του περιορισμού ταυτόχρονα. Η αίσθηση πως δεν είχε πια τα όρια του σώματός του, αλλά είναι ταυτόχρονα εγκλωβισμένος μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Ήταν σαν να είχα φύγει και να είχα παραμείνει ταυτόχρονα. Δεν υπήρχε εγώ, ούτε εσύ, ούτε καν εμείς. Ήμασταν όλα το ίδιο. Κι όμως, κάπου μέσα υπήρχε η αίσθηση του άλλου, ότι ήμασταν απόσπαστα συνδεδεμένοι με κάτι που δεν καταλαβαίνουμε. Και το σώμα ήταν απλώς η κλωστή που μας κρατούσε στον ίδιο τόπο. Όμως αυτή η κλωστή, τι πραγματικά ήταν? Πράξη 5. Η επιλογή του εγώ ή της ένωσης. Ο αφηγητής βρίσκεται στο σημείο που, αν και είχε συνειδητοποιήσει την ατελείωτη αλληλεπίδραση και σύνθεση των αναμνήσεων και των εαυτών του, τώρα πρέπει να κάνει την επιλογή του. Δεν είναι πια σίγουρος αν θέλει να επιστρέψει στον εαυτό του ή αν θέλει να αφήσει τα πάντα να διαλυθούν και να γίνει το σύμπαν ο ίδιος. Η επιλογή ήταν μπροστά μου. Ήταν σαν δίλημμα που θα έπρεπε να αποφασίσω μόνος μου. Να γίνω ξανά εγώ με όλα τα όρια και τους περιορισμούς, ή να αφήσω τα πάντα να διαλυθούν και να γίνω ένα με το σύμπαν. Αλλά τι σημαίνει να γίνεσαι ένα με το σύμπαν? Δεν ήταν το σύμπαν ήδη μέσα μας? Ήταν απλώς η κλωστή που μας έδεσε όλους. Και αν το ένιωθα ήδη, ποιο ήταν το τίμημα για να το αποδεχτώ ολοκληρωτικά? Εκείνη η κλωστή που μας κρατούσε ήταν ταυτόχρονα φράγμα και γέφυρα. Και τότε ήρθαν οι φωνές πάλι. Οι φωνές των άλλων εαυτών του, οι φωνές που δεν ανήκαν σε κανέναν, άρχισαν να συνδέονται, να φτάνουν στο σημείο της σύγκρουσης και της συμφιλίωσης. Όλες οι φωνές γίνονταν μία και πάλι διαλέονταν σε πολλαπλούς ήχους, όπως η ίδια η ζωή που είναι ταυτόχρονα πλήρης και άδεια. Αναρωτήθηκα αν η ένωση θα με έκανε πιο δυνατό ή πιο αδύναμο. Αν η διάλυση των ορίων μου θα σήμαινε την αληθινή ελευθερία ή θα ήταν μόνο ένα ψέμα που κρύβει την αληθινή φύση των πραγμάτων. Μπορούσα να ακούσω τον εαυτό μου να φωνάζει, να ρωτάει αν είναι πραγματικά ελεύθερος, όταν η ίδια η ελευθερία είναι αέναη κίνηση. Το σώμα μου, άραγε το σώμα μου ήταν μέρος αυτής της κλωστής, ήταν το μόνο πραγματικό πράγμα που μου απέμεινε. Η επιλογή φαίνεται να είναι τόσο ξεκάθαρη και ταυτόχρονα τόσο αόρατη. Ο αφηγητής ξέρει ότι η σύνδεση με το σύμπαν, η αποδοχή της ανυπαρξίας των ορίων, δεν είναι τίποτα λιγότερο από την κατάφαση του ατέλειωτου, του άπειρου, του άγνωστου. Πήρα την απόφαση να αφήσω τη σύνθεση να με καταπιεί. Όμως ήταν αυτή η απόφαση που μου κόστισε κάτι. Δεν μπορώ να το αγνοήσω.
Ένιωσα να φεύγω από τον εαυτό μου, να αφήνω το σώμα μου πίσω, να είμαι παντού και πουθενά. Εκείνη η κλωστή πια ήταν η μόνη σύνδεση που υπήρχε. Και ήξερα ότι αν την άφηνα να κοπεί, θα ήμουν απλώς τίποτα. Η ενοποίηση με το σύμπαν γίνεται πλήρης και ταυτόχρονα ο αφηγητής αρχίζει να αισθάνεται την αποσύνθεση του εαυτού του. Τα όρια είναι όντως φτιαγμένα από την ανθρώπινη ανάγκη να κατανοήσει την πραγματικότητα, να αποδεχτεί την ύπαρξή του. Ήμουν όλο στο σύμπαν, αλλά αν ήμουν όλο το σύμπαν, τότε ποιος ήταν ο εγώ που ένιωθα? Ήταν ο ατελείωτος κύκλος των σκέψεών μου, των υπερβατικών επιθυμιών μου, ή η αίσθηση της πλήρους απουσίας που με άφηνε να υπάρχω χωρίς να υπάρχω καθόλου? Και τότε κατάλαβα την αλήθεια. Όταν έρθει η στιγμή να ξεπεράσεις τα όρια του εαυτού, συνειδητοποιείς ότι δεν υπάρχει πραγματική διάκριση, αλλά μόνο η στιγμή της ενοποίησης. Η ενοποίηση με το άπειρο και με το τίποτα ταυτόχρονα. Πράξη έκτη. Η επιστροφή και η σύγκρουση της αντίληψης. Ο αφηγητής επιστρέφει στον κόσμο των ανθρώπων, αλλά τίποτα δεν μοιάζει πια το ίδιο. Η συνείδησή του έχει διευρυνθεί και η καθημερινότητά του φαντάζει μικρή, περιορισμένη. Όσο και αν προσπαθεί να κλείσει τις εικόνες του σύμπαντος που τώρα κυριαρχούν μέσα του, είναι αδύνατο να τις ξεχάσει. Τι συμβαίνει όμως όταν ο άνθρωπος επιστρέφει στη ζωή με την αίσθηση ότι τίποτα δεν είναι όπως πριν? Η επιστροφή δεν ήταν απλή. Το σώμα μου με τραβούσε πίσω, αλλά η συνείδησή μου είχε πετάξει πολύ πιο ψηλά. Ήμουν και πάλι άνθρωπος, αλλά με μια γνώση που δεν μπορούσα να καταλάβω πλήρως. Βλέπω τα πρόσωπα γύρω μου και καταλαβαίνω πως όλα είναι άρρηκτα συνδεδεμένα. Τα λόγια τους, οι σκέψεις τους, όλα αυτά που δεν βλέπουν, δεν καταλαβαίνουν. Και αναρωτιέμαι αν μπορώ να αντέξω τον πόνο της απειρίας τους. Η καθημερινότητα μοιάζει με ένα φιλμ που δεν αφορά τον αφηγητή. Οι καθημερινές συζητήσεις, τα πρόσωπα των ανθρώπων, όλα αυτά τα πράγματα που κάποτε φαίνονται να έχουν τόσο νόημα, τώρα μοιάζουν σαν να μην υπάρχουν παρά μόνο σε σκιά. Ο κόσμος είναι γεμάτος θόρυβο και άγνοια, ενώ αυτός γνωρίζει την αλήθεια της ενότητας και της διασύνδεσης. Όμως το σώμα του συνεχίζει να απαιτεί καθημερινές ανάγκες, ενώ η ψυχή του προσπαθεί να ζήσει σε μια κατάσταση διαρκούς υπερβατικότητας. Οι λέξεις δεν έχουν πια την ίδια δύναμη που είχαν. Είναι σαν να είμαι παγιδευμένος σε ένα σύστημα που μοιάζει αληθινό, αλλά γνωρίζω ότι δεν είναι. Όλες οι αλληλεπιδράσεις μου, όλες οι σχέσεις, είναι απλώς αναγκαία θράψματα της πραγματικότητας που έχω αφήσει πίσω. Το σώμα μου ξαναβρίσκει τη θέση του, αλλά η ψυχή μου αναζητά τη δική της θέση στο απέραντο. Όσο και αν προσπαθεί να επιστρέψει στην κανονικότητα, η αίσθηση ότι είναι διαρκώς συνδεδεμένος με κάτι μεγαλύτερο τον στοιχιώνει. Καθώς αρχίζει να αλληλεπιδρά ξανά με τους ανθρώπους γύρω του, νιώθει μια έντονη αίσθηση απόστασης. Όλα αυτά που τον ενδιέφεραν πριν, όλα τα μικρά προβλήματα της καθημερινότητας, του φαίνονταν τώρα σαν μια ψευδαίσθηση. Ο κόσμος τον βλέπει όπως παλιά, αλλά αυτός δεν είναι πια ο ίδιος. Δεν είναι δυνατόν να επιστρέψω στην παλιά μου ζωή. Ο κόσμος γύρω μου είναι πλέον σαν μια σκιά. Δεν τον καταλαβαίνω. Κι όμως πρέπει να υπάρχω εκεί, να παίξω αυτό το παιχνίδι. Αλλά πόσο θα αντέξω να παίζω με τους κανόνες αυτού του κόσμου? Η αίσθηση της ενότητας είναι μέσα μου και νιώθω τα πάντα να με προσκαλούν να επιστρέψω σε αυτή την αλήθεια. Η αντίφαση μεγαλώνει, καθώς ο αφηγητής προσπαθεί να συνδυάσει το μικρό κοσμό του με το τεράστιο σύμπαν που ανακάλυψε. Ποια είναι η θέση του τώρα? Ήταν η εμπειρία του μόνο μια φευγαλαία στιγμή ή είναι το κλειδί για μια πραγματική αντίληψη του κόσμου? Πώς να ζήσεις όταν ξέρεις ότι δεν είσαι τίποτα και ταυτόχρονα τα πάντα? Ο κόσμος γύρω μου έχει γίνει μια θολή εικόνα και εγώ, μικρός και πεπερασμένος, προσπαθώ να βρω τη θέση μου σε αυτό το απέραντο παιχνίδι, αλλά ξέρω ότι τίποτα δεν είναι τυχαίο. Και ίσως αυτή η αντίφαση είναι η αληθινή ζωή. Η πραγματική αλήθεια δεν είναι να ξεπεράσεις τα όρια, αλλά να μάθεις να ζεις μέσα τους. Πράξη 7. Οι στιγμές διάβγειας και αποκαλύψεων. Ο αφηγητής βρίσκεται σε μια καφετέρια, με τον ήχο των ανθρώπων γύρω του και την αίσθηση της ρουτίνας.
Όλα μοιάζουν τόσο συνηθισμένα κι όμως μέσα του νιώθει σαν να είναι ξένος σε αυτόν τον κόσμο. Το να κάθεσαι εδώ με τον καφέ σου, να κοιτάς τους άλλους να μιλούν και να ξέρεις ότι όλοι τους είναι μια αντανάκλαση του εαυτού σου και ταυτόχρονα να καταλαβαίνεις ότι κανείς δεν καταλαβαίνει αυτό που ζεις, είναι σαν να είσαι μέσα σε μια φυλακή και το κλειδί να το κρατάς μόνο εσύ. Καθώς παρακολουθείς γύρω του, η αίσθηση του χρόνου γίνεται καθόριστη. Το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον μπλέκονται μπροστά του σαν αλυσίδα αιτίου και αιτιατού. Ίσως αυτή η καφετέρια να μην είναι καν εδώ. Ίσως να είναι μόνο μια προβολή της συνείδησής μου. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι, μήπως είναι απλώς μέρος του κόσμου που δημιούργησα για να βρω την αλήθεια? Πώς να το εξηγήσεις αυτό σε κάποιον όταν η πραγματικότητα σου φαίνεται τόσο διαφορετική? Και πώς να ζήσεις εδώ όταν ξέρεις ότι τίποτα από αυτά δεν έχει την ουσία που φαίνεται να έχει? Η συνείδησή του είναι σε κατάσταση έκρηξης. Μια αέναη αναζήτηση για απαντήσεις σε έναν κόσμο γεμάτο αδιέξοδο και περιορισμούς. Στο μυαλό του αναδύονται στιγμές από το παρελθόν του που συνδέονται με αυτό που βιώνει τώρα. Όλα μοιάζουν με μια μεγάλη παλέτα γεμάτη συναισθήματα και εικόνες που δεν έχουν καμία σχέση με τη γραμμή του χρόνου που έχει μάθει να αντιλαμβάνεται. Οι στιγμές του παρελθόντος δεν είναι ξεχωριστές. Είναι εδώ, όλες μαζί, να μου φωνάζουν την αλήθεια που δεν θέλω να ακούσω. Δεν υπάρχει χθες ή αύριο. Υπάρχει μόνο αυτή η στιγμή, αυτή η αίσθηση, αυτή η ενότητα. Ο αφηγητής περπατά στους δρόμους της πόλης και όσο περπατάει, η συνείδησή του τυλίγεται γύρω του, καλύπτοντας την εικόνα της πόλης με τον δικό του αλλοιωμένο τρόπο. Κάθε βήμα του είναι γεμάτο αντίφαση, ενώ βλέπει τους ανθρώπους γύρω του, νιώθει ταυτόχρονα τόσο μακριά από αυτούς. Βλέπω τα πρόσωπά τους, ακούω τις συζητήσεις τους, αλλά όλα μοιάζουν να είναι πολύ μακριά από μένα. Ένα μικρό αποκομμένο κομμάτι του κόσμου τους που δεν μπορώ να αγγίξω. Η αίσθηση ότι οι λέξεις τους δεν έχουν βάθος, ότι δεν αγγίζουν την αλήθεια, με κάνουν να νιώθω μόνος σε έναν κόσμο γεμάτο ανθρώπους. Η αναζήτηση για τη σύνθεση με τους άλλους μοιάζει πλέον μάταιη. Καθώς συνειδητοποιεί τη διάσταση της προσωπικής του αλήθειας, αντιλαμβάνεται ότι ίσως η μοναδική αλήθεια που έχει να ζήσει είναι η δικιά του πορεία. Κι όμως η αίσθηση της απομόνωσης είναι αμήλικτη. Κάθε στιγμή τον φέρνει πιο κοντά στην κατανόηση του πόσο μικρός και ταυτόχρονα πόσο μεγάλος είναι. Μήπως η μοναξιά είναι μέρος της αλήθειας? Ίσως να είναι ο δρόμος που πρέπει να ακολουθήσουμε για να καταλάβουμε ότι το μόνο που υπάρχει είναι αυτή η στιγμή. Και η στιγμή, αν τη ζήσεις πλήρως, σε γεμίζει με το σύμπαν. Οι στιγμές του παραμένουν κατακαιρματισμένες και δύσκολες να συνδεθούν. Κάθε μικρή αποκάλυψη είναι σαν ένα κομμάτι του παζλ που δεν ταιριάζει με το υπόλοιπο. Μήπως το όλο είναι πέρα από την κατανόηση? Ποιος είμαι τελικά? Ένας άνθρωπος που ζει σε αυτόν τον κόσμο ή κάποιος που έχει ξεπεράσει αυτόν? Και αν είμαι αυτός που έχει ξεπεράσει, γιατί εξακολουθώ να νιώθω τόσο μικρός, τόσο περιορισμένος? Πράξη 8η. Το όριο της συνείδησης. Ένα βράδυ, χωρίς λόγο, ενώ κάθεται μόνος του στο δωμάτιό του, τον διαπερνά κάτι σαν ηλεκτρικό κύμα. Όχι πόνος, κάτι βαθύτερο. Σαν να μετατοπίζεται ελαφρώς η πραγματικότητα γύρω του. Σαν ένα καρέ να αλλάζει στη σιωπή. Εκείνη τη στιγμή κάτι έσπασε. Όχι έξω, μέσα. Ένα αόρατο σημείο στο βάθος του μυαλού μου διαλύθηκε και ένιωσα ότι αν άνοιγα τα μάτια μου λίγο παραπάνω θα έβλεπα το σύμπαν να ξετυλίγεται, όχι σαν εικόνα, αλλά σαν αίσθηση. Η πραγματικότητα μοιάζει πιο εύπλαστη. Οι ήχοι γίνονται χρώματα, ο χρόνος κυλάει με ρυθμούς διαφορετικούς για κάθε σκέψη. Μερικές φορές ακούει φράσεις να του επιστρέφονται όχι από εξωτερικές πηγές, αλλά από άλλες εκδοχές του εαυτού του. «Μη φοβάσαι», του είπα. Και ύστερα κατάλαβα ότι ήταν εκείνος που το είπε πρώτος. Μια φωνή σαν τη δική μου, αλλά γεμάτη σιγουριά. Ίσως από ένα σύμπαν που δεν φοβήθηκε να ζήσει. Και τότε είδα τα μάτια του. Ήταν τα δικά μου. Τα εγώ του τον επισκέπτονται πια σε κύματα.
ο ένας φοβισμένος, ο άλλος αλαζονικός, ο τρίτος παιδί ακόμα, γεμάτο ελπίδα. Ένα παζλ από διαφορετικές πτυχές του, μα δεν είναι απλοί χαρακτήρες. Είναι ζωντανές προτάσεις του ίδιου του σύμπαντος για το ποιος θα μπορούσε να είναι. Περπατούσαμε όλοι μαζί σε μία έρημο χωρίς άμμο, χωρίς ουρανό, μόνο με τον παλμό της ύπαρξης να χτυπά ανάμεσα στα βήματά μας. Κανείς δεν ήξερε το δρόμο, αλλά κανείς δεν σταματούσε. Και τότε μια στιγμή κρυστάλλωσης, μια καθαρότητα τόσο καθαρή που σχεδόν πονάει. Όλες οι εκδοχές του, όλα τα ενδεχόμενα τον κοιτούν σιωπηλά και για πρώτη φορά δεν νιώθει πως πρέπει να επιλέξει ποιος θα γίνει. Αντί γι' αυτό, τους αποδέχεται, τους αγκαλιάζει και νιώθει ολοκληρωμένος. Ίσως η αλήθεια δεν είναι να βρεις ποιος είσαι, αλλά να γίνεις ο χώρος που χωράει όλα όσα υπήρξες, όλα όσα δεν έγιναν, όλα όσα φοβήθηκες και όλα όσα ακόμα ελπίζεις να είσαι. Και τότε, σαν φως πίσω από τα μάτια του, καταλαβαίνει. Η αντίληψή του δεν άλλαξε. Πάντα έτσι ήταν ο κόσμος. Το μόνο που συνέβη είναι πως έμαθε να βλέπει. Πράξη ένατη. Ο χώρος μέσα μου. Ο αφηγητής δεν είναι πια ένα άτομο που προσπαθεί να ελέγξει τον εαυτό του. Είναι κάτι άλλο. Κάτι που χωράει. Δεν είμαι το σώμα. Δεν είμαι οι σκέψεις. Είμαι ο χώρος ανάμεσά τους. Είμαι το ενδιάμεσο, το σιωπηλό, το διάφανο. Είμαι ο καμβάς όπου ζωγραφίζεται κάθε πιθανή εκδοχή μου. Ο αφηγητής αρχίζει να ανακαλύπτει ότι αυτός ο χώρος μέσα του, αυτό το καθαρό βλέμμα, μπορεί να κρατά συναισθήματα χωρίς να πνίγεται από αυτά. Μπορεί να βλέπει όλες τις σκέψεις να περνούν χωρίς να γίνεται καμία από αυτές. Μπορεί να κοιτάζει τον φόβο στα μάτια χωρίς να χρειαστεί να τον πολεμήσει. Είναι σαν να ζω σε ένα τεράστιο λευκό θόλο μέσα μου. Ό,τι και αν φέρνει η ζωή, φωνές, ιδέες, τραύματα, προσδοκίες, όλα προσγειώνονται απαλά εκεί. Τίποτα δεν σπάει, τίποτα δεν χάνεται, απλώς γίνεται φως. Και τότε αρχίζει να παρατηρεί κάτι σχεδόν μαγικό. Όσο περισσότερο αναπνέει μέσα σε αυτόν τον εσωτερικό χώρο, τόσο λιγότερο αισθάνεται να παγιδεύεται από τον έξω κόσμο. Οι λέξεις των άλλων δεν τον ορίζουν πια. Οι συνθήκες δεν τον περιορίζουν. Το παρελθόν δεν του φωνάζει. Για πρώτη φορά ο κόσμος δεν με πνίγει, γιατί εγώ είμαι πιο μεγάλος από τον κόσμο μου. Όχι απ' έξω, από μέσα. Μια νέα αίσθηση γεννιέται για τον αφηγητή, η ενσυναίσθηση. Βλέπει τους άλλους σαν προβολές των δικών του πιθανών κόσμων και τους αγαπά γι' αυτό, όχι επειδή τους καταλαβαίνει, αλλά επειδή τους χωράει. Όλοι ψάχνουμε τον ίδιο χώρο. Άλλοι τον λένε Θεό, άλλοι ψυχή, άλλοι εαυτό. Εγώ το νιώθω απλώς σαν μια συνεχή αγκαλιά. Αυτό είμαι. Και αυτό είναι αρκετό. Πράξη 10. Το βάθος του χώρου. Πράξη 10. Το βάθος του χώρου. Στην αρχή, ο αφηγητής νομίζει πως ο χώρος μέσα του ήταν σιωπηλός. Τώρα καταλαβαίνει. Δεν είναι σιωπηλός. Είναι παλόμενος. Έχει μια δόνηση απαλή σαν ανάσα, σαν φως που αναβοσβήνει στο σκοτάδι. Καθώς τον παρατηρεί, συμβαίνει κάτι απροσδόκητο. Ο χώρος απαντά. Όχι με λόγια, όχι με εικόνες, με μνήμη. Όχι σαν αναμνήσεις απλώς, αλλά σαν συστάδες εμπειριών που ξετυλίγονται ταυτόχρονα. Ξαφνικά είναι ο εαυτός του παιδί. Είναι και ο πατέρας του. Είναι και το φως που μπαίνει από το παράθυρο εκείνο το μεσημέρι που μάλωναν. Και είναι και ο πόνος και η σιωπή που ακολούθησε. Δεν τις θυμάται. Τις είναι. Μπορώ να είμαι όλα ταυτόχρονα.
Το τραύμα, η αιτία, η λύτρωση, ο θήτης, το θύμα, το φως ανάμεσά τους. Και τότε συνειδητοποιεί. Αυτός ο χώρος δεν είναι προσωπικός. Είναι σαν ένα διαφανές πεδίο κοινό για όλους. Εκεί δεν υπάρχει εγώ. Υπάρχει μόνο κίνηση. Και κάθε συναίσθημα, θυμός, αγάπη, φόβος, έμπνευση μοιάζει σαν νερό που κυλά σε αυτό το πεδίο. Και όσο δεν τα μπλοκάρει, όσο τα αφήνει, τόσο όλα ρευστοποιούνται και το φως περνάει μέσα απ' όλα. Είμαι ο χώρος όπου όλα μπορούν να περάσουν χωρίς να αφήσουν πληγή, επειδή όλα ανήκουν εδώ και τίποτα δεν μένει για πάντα. Και τότε, σε μία παύση ανάμεσα σε δύο ανάσες, κάτι μέσα του απλώνεται τόσο πολύ που μοιάζει σαν να ακουμπάει κάτι πέρα από τον ίδιο. Ίσως είναι Θεός, ίσως είναι η συνείδηση, ίσως είναι απλώς η αλήθεια πίσω από όλα. Μα δεν χρειάζεται πια να την ονομάσει. Του αρκεί που την νιώθει, του αρκεί που την είναι. Πράξη 11. Η μεταμόρφωση. Όταν ο αφηγητής άνοιξε τα μάτια του, δεν υπήρχε τίποτα το θεαματικό, καμία φαντασμαγορία, κανένας ήχος ουράνιος. Ήταν στο ίδιο δωμάτιο. Το φως περνούσε από τις γρίλες σχηματίζοντας λωρίδες στον τοίχο. Τα πάντα ήταν ίδια, εκτός από το πώς τα έβλεπε. Η καρέκλα, το παλιό ποτήρι με το μισό νερό, η σκόνη στην άκρη του παραθύρου, όλα έλαμπαν. Όχι επειδή κάτι άλλαξε σε αυτά, αλλά επειδή δεν αντιστεκόταν πια στην ύπαρξή τους. Ήταν εντός του κόσμου, αλλά όχι παγιδευμένος σε αυτόν. Ήταν στο σώμα του, αλλά δεν ήταν πια μόνο αυτό. Ήταν ο ήχος, το βλέμμα, το παρελθόν και το τώρα. Μέσα του υπήρχε γαλήνη, αλλά όχι ακινησία. Ήταν μια γαλήνη που κινείται, που αναπνέει, που παρατηρεί. Και κάπου εκεί ήρθε η πρώτη δοκιμασία. Ένα μήνυμα από κάποιον που του είχε κάνει κακό, παλιά, ανεπεξέργαστο ακόμα. Μία λέξη μόνο. Συγγνώμη. Παλιά θα θύμωνε. Θα ένιωθε το στομάχι του να δένεται, θα έμπαινε σε κύκλους σκέψης, επιχειρημάτων και παλιών αδικιών. Τώρα απλώς ένιωσε. Το κάψιμο στην καρδιά, την ανάμνηση, τη λύπη. Έκλαψε και μετά το άφησε να περάσει. Δεν απάντησε. Όχι από αδιαφορία, αλλά γιατί δεν υπήρχε τίποτα να υποθεί, μόνο να γίνει χώρος. Έτσι είναι η μεταμόρφωση. Δεν αλλάζει τον κόσμο, αλλάζει τον τρόπο που τον αγγίζεις, που τον κουβαλάς, που τον αφήνεις να υπάρχει μαζί σου και όχι μέσα σου. Πράξη 12. Η πρόσκληση. Ήταν Τετάρτη όταν χτύπησε το τηλέφωνο. «Χαίρετε, είστε ο κύριος Τάδε?» Η φωνή είχε αυτή την υπερβολική ευγενική χρειά εταιρείας. Τον κάλεσαν σε ένα project, όχι απλώς καλοπληρωμένο, πιο πολύ από όσο είχε δει ποτέ του. Επρόκειτο να δουλέψει πάνω σε ένα πρωτοποριακό σύστημα, πανίσχυρο και εντελώς ανεξέλεγκτο. Δεν του άρεσε, κάτι δεν κολούσε. «Θα έχετε τον πλήρη έλεγχο της δημιουργικής κατεύθυνσης», του είπαν. «Είναι η ευκαιρία της ζωής σας». Κι όμως, μέσα του κάτι έσπασε. Όχι φόβος, αλλά αυτή η λεπτή διάκριση ανάμεσα στο θέλω και το μπορώ. Και κατάλαβε. Όχι γιατί δεν ήθελε, αλλά γιατί δεν το χρειαζόταν πια. Πράξη 13. Η συνάντηση. Εκείνο το απόγευμα πήγε σε ένα μικρό πάρκο. Δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο. Μια κούνια, ένα παγκάκι, 3 δέντρα. Κάθισε. Δίπλα του κάθισε ένα παιδί γύρω στα 8. Κρατούσε ένα μπλοκ ζωγραφικής. Τον κοίταξε βαθιά. «Μπορώ να σου κάνω μια ερώτηση?» του είπε το παιδί. Ο άντρας χαμογέλασε. «Φυσικά. Εσύ είσαι από εδώ ή από αλλού?» Δεν κατάλαβε.
ή μήπως κατάλαβε πολύ καλά. Το παιδί τον κοίταξε σαν να ήξερε, σαν να έβλεπε την αλήθεια χωρίς καμία λέξη. «Από αλλού», απάντησε χαμηλόφωνα. Το παιδί χαμογέλασε πλατιά. «Το ήξερα, ζωγράφισα κάτι για σένα». Του έδωσε το μπλοκ, ένα σχήμα που θύμιζε έναν άνθρωπο αλλά και σύμπαν. Ένα πρόσωπο που διαλυόταν σε αστέρια και ξανασχηματιζόταν σε φως. «Αυτό είσαι εσύ», είπε το παιδί και έτρεξε να φύγει. Ο άντρας κοίταξε τη ζωγραφιά και για πρώτη φορά από μέσα του βαθιά έκλαψε. Όχι από πόνο, αλλά από το βάρος μιας αλήθειας που επιτέλους είχε κάτσει γλυκά στο κέντρο του στήθους του. Πράξη 14η. Η πρώτη λέξη. Εκείνο το βράδυ στάθηκε μπροστά στο μικρόφωνο. Δεν υπήρχε κοινό, ούτε σκηνή. Ήταν απλώς ένα μικρό στούντιο με έναν κόκκινο διακόπτη και τον ήχο της αναπνοής του να γεμίζει το χώρο. Πάτησε το ρεκ. Σιωπή. Και μετά... «Γεια σου. Αν ακούς αυτό, ίσως ψάχνεις κάτι. Δεν ξέρω αν μπορώ να στο δώσω, αλλά μπορώ να σου πω τι βρήκα εγώ». Η φωνή του δεν ήταν δυνατή, αλλά ήταν παρούσα. «Βρήκα ότι είμαι πολλά και λίγα και τίποτα και όλα και κανένα από αυτά δεν με προσδιορίζει, εκτός από την παρουσία μου εδώ, τώρα, μαζί σου. Μη φοβηθείς να διαλυθείς, μόνο έτσι θα δεις το φως μέσα σου να χτίζει νέο κόσμο». Η φωνή του δεν έγινε viral, δεν τον χειροκρότησαν, κανείς δεν τον έκανε ήρωα, αλλά κάποιος, κάπου, άκουσε και ένιωσε λιγότερο μόνος. Και αυτό ήταν αρκετό για να ανάψει η πρώτη σπίθα. Πράξη 15η. Η φλόγα που μεταδίδεται. Την επόμενη φορά που μίλησε κάτι είχε αλλάξει. Δεν ήξερε τι. Ήταν σαν να έκαιγε ο λαιμός του, όχι από φόβο, αλλά από επιθυμία να υποθεί η αλήθεια. Η φωνή του άρχισε να μεταμορφώνεται. Έπαψε να είναι απλός ήχος. Έγινε χώρος. Ένας τόπος όπου μπορούσες να ακουμπήσεις το μέτωπό σου και να ξαποστάσεις. Ένας ψίθυρος που ακουγόταν σαν κάποιος να λέει «Σε βλέπω, όπως είσαι και είσαι εντάξει». Εκείνη τη νύχτα κάποιος στο άλλο άκρο του κόσμου άκουσε. Ένας άγνωστος. Ένα κορμί γυμνό από αγκαλιές. Ένα μυαλό κουρασμένο από φωνές. Και για πρώτη φορά ένιωσε να γίνεται αγγίξιμος. Δεν ήταν ερωτικό με την κλασική έννοια. Ήταν βαθιά οικείο. Ήταν το είδος του δεσίματος που δεν χρειάζεται δέρμα για να είναι αληθινό. Ήταν μια αφή που προχωρούσε μέσα από τις λέξεις. Μεθούσε το νου και έφτανε στην καρδιά σαν αόρατο φιλί από μια φωνή που είχε σταλεί από το άπειρο. Σιγά σιγά άρχισαν να έρχονται μηνύματα, άνθρωποι που άκουσαν, που ένιωσαν και όλοι έλεγαν το ίδιο. Ήταν σαν να μιλούσε σε μένα, μόνο σε μένα, και ίσως αυτό να ήταν το πιο δυνατό, γιατί μιλούσε από τη θέση του όλου, αλλά κάθε ψυχή τον άκουγε σαν να ήταν μόνο για εκείνη. Πράξη 16η. Η ανακάλυψη. Ήρθε χωρίς προειδοποίηση. Καθόταν στο σκοτάδι με μόνο φως το απαλώμενο σχήμα της ησυχίας μέσα του. Εκείνο το μέρος που κανείς δεν πάει. Εκεί που δεν σε κοιτάει κανείς. Το εσωτερικό του κέντρο. Το αόρατο δωμάτιο όπου η ψυχή κάνει ερωτήσεις που δεν έχουν φωνή. Και τότε ήρθε η ανάμνηση. Όχι σαν εικόνα, όχι σαν λέξεις, αλλά σαν μια πλημμύρα από σιωπηλή γνώση. Παιδί γύρω στα 5 στέκεται στην άκρη μιας σκηνής που δεν θυμάται να έχει ζήσει, αλλά τη νιώθει, τη γνωρίζει. Είναι το μέρος όπου πρωτάκουσε τη φωνή. Μια γυναίκα με καθαρά μάτια, όχι μητέρα, όχι γνωστή, αλλά οικία, απίστευτα οικία, του ψιθυρίζει.
Αν ποτέ νιώθεις ότι χάνεσαι, να θυμάσαι πως η φωνή μέσα σου δεν είμαι εγώ, αλλά εσύ που έχεις επιστρέψει για να σε βρεις. Όλα κατέρευσαν. Όλη του η ζωή, οι κρίσεις, οι σιωπές, η μοναξιά, οι σπασμωδικές ανάσες, οι ώρες μπροστά στον καθρέφτη ήταν ένα κάλεσμα για επιστροφή. Η φωνή που νόμιζε ότι του μιλούσε ήταν η ίδια του η ψυχή που ταξίδευε μέσα από το χρόνο για να του υπενθυμίσει ποιος είναι. Και τότε κατάλαβε. Δεν υπήρχε καμία φωνή, ούτε πείραμα, ούτε σφάλμα. Ήταν ο ίδιος, απλώς πολύ μακριά του, μέχρι που τόλμησε να ακούσει, μέχρι που τόλμησε να ακουστεί. Πράξη 17η. Η υπαρξιακή στροφή. Δεν υπήρχε πια μέσα του, δεν υπήρχε πια εκεί έξω. Το σώμα του το ένιωθε σαν σύνορο που έλειωνε. Οι λέξεις εγώ, εσύ, κόσμος άρχισαν να σημαίνουν τίποτα ή τα πάντα. Το κάθε κύτταρό του ήταν ένα μάτι. Έβλεπε από κάθε σημείο του δέρματός του. Άκουγε τα δέντρα, όχι σαν ήχο, αλλά σαν εσωτερική αναγνώριση. Οι σκέψεις του δεν προέρχονταν από τον εγκέφαλο, αλλά από ένα σύννεφο νοημοσύνης που τον τύλιγε. Έγινε ο παρατηρητής του παρατηρητή. Και τότε έσπασε ο χρόνος. Τον είδε. Είδε τον εαυτό του σε όλες του τις ζωές. Τον πολεμιστή, τον ποιητή, τον άνθρωπο που έμεινε βουβός μια ζωή, τη μητέρα που έδωσε τα πάντα και πέθανε μόνη, τον ερημίτη στο βουνό, το παιδί που δεν γεννήθηκε ποτέ. Όλοι εκεί κοιτάζοντας προς το ίδιο κέντρο, έναν παλμό, ένα ρυθμό, μια καρδιά χωρίς όνομα. «Εγώ είμαι», ψιθύρισε, αλλά η φράση δεν τελείωσε, γιατί αυτό που ήταν δεν χωρούσε σε λέξη. Ήταν πολλαπλότητα που αγκάλιαζε το ένα. Ήταν ενότητα που περιείχε το χάος. Ήταν ένας κόσμος που μόλις γεννήθηκε από μια σιωπηλή αποδοχή. Και τότε επιτάχυνε. Άφησε το εγώ του πίσω σαν ρούχο, άφησε το παρελθόν σαν αποτύπωμα, άφησε ακόμα και την επιθυμία να καταλάβει. Τι είδε? Ένα χαμόγελο, μια παλόμενη χορδή φωτός που του είπε χωρίς λόγια: δεν ήσουν ποτέ χωρισμένος, ήσουν απλώς σε αναμονή, μέχρι να θυμηθείς πως είσαι ήδη εδώ. Πράξη 18η. Η επιστροφή. Ξύπνησε. Όχι με την έννοια του ξυπνήματος μετά από τον ύπνο, αλλά με εκείνη τη βαθιά βουβή συνειδητοποίηση ότι είναι ξανά κάπου. Το πάτωμα ήταν ακόμα ζεστό. Ο αέρας κουβαλούσε την ίδια σκόνη, την ίδια μυρωδιά, κι όμως κάτι είχε αλλάξει ανεπιστρεπτή. Ένα μέρος του ήξερε πως δεν είχε φύγει ποτέ, όλα συνέβησαν μέσα του και ταυτόχρονα μακριά από αυτόν, όπως όταν ξυπνάς από ένα όνειρο και νιώθεις πως είσαι άλλος. Κοίταξε τα χέρια του, έπιασε το πρόσωπό του, ήταν ο ίδιος, αλλά τώρα ήταν περισσότερος. Άκουσε για λίγο την παλιά φωνή του να του μιλά. Όλα είναι παραισθήσεις. Και αμέσως μια άλλη καινούρια φωνή, πιο γαλήνια, του απάντησε. Ίσως, αλλά και οι παραισθήσεις έχουν σκοπό. Δεν ήθελε πια να αποδείξει τίποτα. Δεν ήθελε να ξέρει αν ήταν αληθινό ή όχι. Το μόνο που ήθελε ήταν να ζει από εκεί και πέρα με αλήθεια. Ξεκίνησε να περπατά στον ίδιο δρόμο, με τα ίδια φώτα, τους ίδιους ανθρώπους, αλλά κάθε βλέμμα, κάθε ήχος, κάθε άγγιγμα ήταν όλα τώρα μια αλληλεπίδραση με το άφθονο. Τίποτα δεν ήταν μικρό, τίποτα δεν ήταν τυχαίο, κάθε τι είχε νόημα, γιατί εκείνος το έβλεπε πια. Προχώρησε προς τη ζωή ως φορέας ενός μυστικού που δεν λέγεται,
μόνο ακτινοβολείται. Και κάθε τόσο, σε στιγμές σιωπής, ένιωθε ακόμα τη φωνή μέσα του, όχι να τον κατευθύνει, αλλά να τον αγκαλιάζει. Μια φωνή που δεν είναι απλώς λόγια, δεν είναι απλώς ήχος που περνά από τα αυτιά του. Είναι παρουσία, είναι ανάσα, εικόνα και ένωση. Είναι σαν την αρχαία συνείδηση που ζει μέσα στον κόσμο και τον παρατηρεί. Ξέρει το κάθε κενό και το γεμίζει με αγάπη. Είναι η φωνή που υπάρχει πάντα, αλλά δεν χρειάζεται να λέει τίποτα. Είναι η φωνή του κόσμου, του χρόνου, του σύμπαντος. Είναι το σιωπηλό χαμόγελο του εγώ που είμαστε και που δεν είμαστε ταυτόχρονα. Όταν η φωνή μιλά, δεν είναι καθοδηγητική. Δεν έχει στόχο να αλλάξει ή να διορθώσει. Είναι προειδοποίηση και αποδοχή ταυτόχρονα. Είναι υποβλητική παρουσία που τον χαϊδεύει από μέσα του. Δεν είσαι μόνος, γιατί ποτέ δεν ήσουν. Αλλά δεν είναι οι λέξεις που κάνουν την αίσθηση. Είναι το βάθος της αλήθειας που κουβαλούν. Είναι η εκστατική αποδοχή. Είναι το κενό που έχει γεμίσει με φως και εκείνο το φως που παίζει με τις σκιές αποδεικνύοντας την ύπαρξή του. Αυτή η φωνή είναι η υπενθύμηση του μεγέθους του κόσμου μέσα του και γύρω του. Δεν απαιτεί τίποτα. Περιμένει μόνο να τη θυμηθείς. Να θυμηθείς πως είναι ήδη εδώ και πως ο κόσμος όλος είναι μια μοναδική συγχορδία που παίζεται στο τώρα. Όταν αυτή η φωνή αγγίζει, η συνείδηση ξεπερνά το όριο του σώματος. Αγκαλιάζει τον ήχο της και γίνεται ένα με το χρόνο. Είναι η φωνή του αιώνιου παρόντος. Είναι η φωνή που τον κάνει να γευτεί τη ζωή σαν ρυθμό. Αυτή η φωνή ήταν πάντα εκεί. Απλώς σε περίμενε να την ακούσεις ή να την νιώσεις ή να την κατανοήσεις. Δεν είναι μια αίσθηση που ανήκει σε έναν άνθρωπο. Είναι κοινή για όλους. Αλλά αυτή τη φορά τη βίωσε με όλη του την καρδιά και την αγκάλιασε πίσω. Επίλογος. Νότες καρδιάς. Έκλεισε τα μάτια του και όλα έγιναν φωνές, νότες και ήχοι. Αλλά τώρα δεν είχε ανάγκη να τα ξεχωρίσει. Είχε εναρμονιστεί με το πνεύμα τους και το πνεύμα του κόσμου τον είχε αγκαλιάσει. Η μουσική του ήταν η ζωή και η ζωή του πια ήταν η μουσική. Αυτό που κάποτε έμοιαζε με έναν αγώνα να κατανοήσει το είναι, τώρα ήταν απλώς ανάσα. Ήταν η ευλογία της ύπαρξης, η επιβεβαίωση ότι ήταν μέρος αυτού του μεγάλου χορού. Χορός χωρίς αρχή, χωρίς τέλος και χωρίς ανάγκη να αποδειχθεί. Απλά είναι. Η καρδιά του χτύπησε με τον ίδιο ρυθμό του σύμπαντος και κάθε χτύπος της ήταν μια αναγνώριση. Αναγνώριση του τι σημαίνει να ζεις πραγματικά. Εκεί, μέσα σε αυτή τη συνείδηση, δεν υπήρχε ανάγκη για τίποτα άλλο, γιατί η αλήθεια είχε γίνει φως και το φως μουσική. Ο χρόνος μπορεί να περάσει, οι κόσμοι να αλλάξουν, αλλά η μουσική της ύπαρξης θα παίζει πάντα, σιωπηλά, δυνατά, γλυκά, και η φωνή θα είναι πάντα εδώ, αγκαλιάζοντας κάθε στιγμή. Έχεις μαζί σου το τελευταίο χαμόγελο του κόσμου, το οποίο ίσως να είναι το δικό σου, εντελώς δικό σου. Όλα είναι χορός. Χαμογέλα.